Φίλοι μου, γεια σας, είμαι ο Κώστας και στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω πώς μπορούμε να φτιάξουμε μία μικρή όμορφη μπαλαντεζούλα. Για το σκοπό αυτό θα χρειαστούμε 2-3 υλικά, τα οποία πρέπει να τα έχουμε αποκτήσει πριν από το εμπόριο, από μια αποθήκη ηλεκτρολογικού υλικού, ακόμα και σε μερικά σούπερ μάρκετ είναι διαθέσιμα. Τέτοιο πράγμα είναι μία λάμπα, αυτή είναι μία λάμπα LED, ένα ντουί που πρέπει να βιδωθεί λάμπα, το καλώδιο για το ρεύμα μας, ένα φύς σούκο. Να πω ότι η λάμπα είναι LED, είναι χαμηλής ισχύως, δεν χρειάζεται κάτι πιο ισχυρό καλώδιο. Επίσης θέλω η μπαλαντέζα μου να είναι εύκριστη και αυτή την ιδιότητα θα τη δώσει το καλώδιο, διότι είναι λεπτό, είναι το απαιτούμενο καλώδιο για μία λάμπα και θα μπορεί πάρα πολύ εύκολα να τυλιχτεί. Πρέπει να είναι πάρα πολύ μαλακό, αν και τόσο καλώδιο εδώ είναι πάρα πολύ μαλακό και μπορούμε να το γυρίσουμε και να το αποθηκεύσουμε. Χρησιμοποιώντας πιο χοντρό καλώδιο θα έχουμε πιο δυνατό ρεύμα να περνάει μέσα από το καλώδιο. Η λάμπα δεν απαιτεί η συγκεκριμένη τόσο ρεύμα και επίσης πιο χοντρό καλώδιο, πιο δύχρηστο στην αποθήκευσή του κτλ. Λοιπόν, η επιλογή των υλικών έχει γίνει. Πάμε λοιπόν τώρα να τα συναρμολογήσουμε και να δούμε θα ανάψει λάμπα. Φύγαμε. Έχουμε τα υλικά μας εδώ, δεν χρειάζεται και πάρα πολλά πράγματα. Να φέρουμε και το κατσαβιδάκι να μας κάνει παρέα. Μπορεί να χρειαστούμε και κάποιο άλλο. Ο σκοπός της όλης υπόθεσης είναι να δούμε πώς θα συνδέσουμε τα δύο κομμάτια αυτά μεταξύ τους με το καλώδιο. Λοιπόν, ας ανοίξουμε το καλώδιο. Βρίσκουμε τις δύο του άκρες. Πού είναι η άλλη βρε παιδιά? Νάτι. Ωραία. Αυτό το που χρειαζόμαστε είναι αυτά τα δύο. Το καλώδιο είναι διπολικό και είναι 2x0,75. 2 γιατί έχει δύο αγωγούς και 0,75 είναι η διατομή του κάθε αγωγού ξεχωριστά. Εδώ το βλέπουμε. Λοιπόν, πώς θα απογυμνώσουμε? Παίρνουμε τη φαλτσέτα και χαράζουμε μία γραμμή στη μέση ακριβώς. Κάνουμε τις γραμμές προς τα έτσι όταν κόβουμε το καλώδιο, γιατί αν το κάνουμε έτσι μπορεί να χαράξουμε και τη μόνωση. Ενώ όταν είναι παράλληλη η εγκοπή με το καλώδιο, η μόνωση δεν χαράζεται και δεν καταστρέφεται τόσο εύκολα. Και τώρα ελαφριά, πολύ ελαφριά, κάνουμε μια χαρακιά γύρω και το κόψαμε. Το ίδιο τώρα εφαρμόζουμε και στην άλλη μεριά. Πολύ ελαφριά, ίσα ίσα να χαραχτεί εξωτερικά η μόνωση αυτή, είναι λεπτή και δεν χρειάζεται τίποτα το ιδιαίτερο. Λοιπόν, έχουμε το ένα καλώδιο εδώ, έχουμε και το άλλο εδώ. Με την πένσα τώρα θα προσπαθήσουμε να απογυμνώσουμε περίπου ένα πόντο, δηλαδή όσο είναι το πάχος της πένσας. Πιέζουμε και τραβάμε. Πιέζουμε και τραβάμε. Ο κοπτήρας της πένσας πρέπει να είναι αρκετά καλός για να μην μας δημιουργήσει πρόβλημα και να κόβει και εύκολα και τη μόνωση. Λοιπόν, το ένα άκρο είναι έτοιμο. Επαναλαμβάνουμε την ίδια διαδικασία και στο άλλο άκρο. Εδώ δεν πέτυχε καλά. Περίπου ένα πόντο θέλουμε και πάντα στρουφίζουμε. Το καλώδιο αυτό είναι πολύκλονο, οπότε το στρουφίζουμε. Ωραία. Λοιπόν, το ντουί το ξεβιδώνουμε και είναι αυτά τα τρία κομμάτια. Όταν θα το συναρμολογήσουμε, μπαίνει αυτό έτσι και σφίγγει. Λοιπόν, εδώ θα βιδωθεί με ένα λεπτό κατσαβιδάκι, το οποίο είναι αυτό εδώ. Θα ανοίξουμε. Έλα. Λίγο την τρύπα αυτή, θα την ανοίξουμε και αυτή λίγο. Να χωράει.
Περνάμε πάντα τη βάση, μην ξεχνάμε τη βάση, γιατί αν δεν την περάσουμε θα πρέπει να το ξαναανοίξουμε. Συνήθως το καφέ φέρνει ρεύμα. Ο καφές αγωγός φέρνει το ρεύμα και το μπλε είναι ο ουδέτερος. Για θέμα ασφάλειας, εμείς θα το φτιάξουμε, θα το τυπλώσουμε και αυτό λίγο, να πιάνει, να βιδώσει καλύτερα. Λοιπόν, αφού τα έχουμε σελώσει τα δύο καλωδιάκια, βάζουμε το καφέ εδώ. Εδώ είναι που ακουμπάει και η βάση της λάμπας, αυτό το κομμάτι εδώ. Σφίγγουμε και κάνουμε και εδώ το ίδιο. Αν δεν έχει ανοίξει καλά, το ανοίγουμε μέχρι τέρμα για να μπορεί το καλώδιο να μπει μέσα. Μπήκε. Προσπαθούμε να μην εξέχουν οι τρίχες από εκεί που βιδώνουμε. Είμαστε εντάξει. Προχωράμε αυτό εδώ και βιδώνουμε. Λοιπόν, ολοκληρώσαμε αυτό το κομμάτι και πάμε τώρα να φτιάξουμε το άλλο. Ερχόμαστε εδώ, ξεβιδώνουμε το σούκο. Και βλέπουμε αυτό το πράγμα μέσα. Αυτό είναι η γείωση. Και εδώ παίρνει φάση και ουδέτερος. Δεν έχει σημασία που θα τα βάλουμε. Και εδώ αυτές οι βίδες συγκρατούν το καλώδιο. Λοιπόν, πρώτο πράγμα βάζουμε την ουρά, είπαμε, γιατί αν δεν τη βάλουμε δεν θα μπορέσουμε να την ξαναβάλουμε μετά. Ωραία. Από εδώ τώρα ξεβιδώνουμε τη μία βίδα. Μας είναι αρκετά. Αν γυρίσει αυτό, είμαστε εντάξει. Για λόγους ευκολίας, δεν μας κάνει τη χάρη, βγάζουμε και την άλλη. Λοιπόν, εμάς το καλώδιο έχει δύο αγωγούς, οπότε θα συνδεθεί ο ένας εδώ και ο άλλος εδώ. Τη γείωση δεν θα την παίρνει. Δεν μπορούμε να συνδέσουμε γιατί δεν έχει το καλώδιο γείωση. Και η λάμπα δεν παίρνει γείωση, είναι όλο πλαστικό. Αν είχαμε καλώδιο με γείωση, θα βάζαμε τον άλλο ακροδέχτη εδώ. Εδώ από το πλάι έχει μία τρυπούλα και μπαίνει. Οπότε αυτά βγαίνουν. Εδώ μέσα είναι η τρυπούλα. Ξεβιδώνουμε. Και βάζουμε πάνω. Για να δούμε, χωράει όλο. Χωράει. Σφίγγουμε. Και βάζουμε και το άλλο. Αυτό είναι λίγο μεγάλο, άμα θέλουμε το κόβουμε λίγο με την πένσα. Ωραία. Μπήκε και αυτό και πάμε να το εφαρμόσουμε. Βλέπουμε ότι εδώ θέλουμε ακόμα λίγο άνοιγμα, οπότε ελαφριά δίνουμε ακόμα λίγο περιθώριο, άλλο ένα πόντο, για να μπορέσει το καλώδιο να αναπτυχθεί σωστά μέσα στο πις. Και αφού το κόψαμε, ανοίγει, είναι εύκολο. Βάζουμε το ένα εδώ, το στερεώνουμε και το άλλο εδώ. Ωραία, τώρα θα βάλουμε και το σφιχτήρα.
Βλέπουμε ότι το καλώδιο δεν μπορεί να κινηθεί τώρα. Το έχουμε πιάσει καλά. Περνάμε και το connector της γιούσης από εδώ. Πήκε. Το ξεχάσαμε. Βάζουμε και την ουρίτσα μας. Και εδώ. Και είμαστε έτοιμοι. Φτιάξαμε την παλαντέζα. Τώρα θα βιδώσουμε τη λάμπα μας. Και θα δούμε αν η παλαντέζα θα ανάψει. Ωραία. Τα καταφέραμε. Αυτό ήτανε. Είδαμε λοιπόν πόσο εύκολο είναι να φτιάξουμε μια μικρή μπαλαντέζα για να καλύψουμε διάφορες ανάγκες που μπορεί να έχουμε. Τολμήστε το. Προσοχή βέβαια στο ηλεκτρικό ρεύμα, δεν κάνει να παίζουμε, ειδικά αν έχουμε κάποιο θέμα με την όλη ιστορία. Καλύτερα είναι να πάρουμε μία έτοιμη από το εμπόριο ή να πούμε ενός φίλου μας που ασχολείται με αυτά, ηλεκτρολόγου, να μας φτιάξει μία. Δεν πιστεύω να μας κοστίσει πάρα πολύ. Αυτά από μένα. Αν σας άρεσε το βίντεο μου, πατήστε like, γράψτε τα σχόλιά σας, μπορείτε να γράψετε και σχόλιο για το τι άλλο θέλετε να σας δείξω. Και πατήστε like, το είπαμε νομίζω, κάντε εγγραφή, μην το ξεχνάμε αυτό. Και πατήστε και το καμπανάκι με την εγγραφή, ώστε να σας έρχονται ενημερώσεις για τα επόμενα βίντεο που ανεβάζω. Ευχαριστώ πολύ, καλή σας συνέχεια και πάντα καλές κατασκευές να έχουμε.